Θέλει να τα πιάσει μωρό κακομοίρης και δεν μπορεί. Και δεν τα ξυλώνω να στα δώσω ή δεν κάνει. Μάμα. Α, τώρα, τα κακά τα μαμουνάκια, τώρα. Ποιο θες? Πια δεν μπορώ να το βγάλω καλέ. Κρατάω και την κάμερα και δεν μπορώ να το βγάλω. Έλα. Όχι έτσι, από πάνω πιάσκω. Τράβατε και τώρα κάτε Βασίλη. Έλα. Να το. Πιάσκω Δημήτρη, αυτό το ήθελες Καλό είναι το μαμουνάκι, δες το. Δεν ξέρει τι είναι, να το πιάσω, να μην... Τι είναι, το πιάσω, δεν ξέρω. Κακό το μαμουνάκι, το πάμε πίσω πάλι στο ζωολογικό κήπο. Είναι πιο καλά από ψηλά. Εντάξει, δεν το ξαναδίνουμε. Έτσι πάνω του. Ποιο? Βάζω τα μπροστά σου να τα βλέπεις. Τι περιπρέεις εσύ? Ποιος ήρθε?